Έκθεση φωτογραφίας ποίησης με τίτλο «Όταν η φωτογραφία συναντά την ποίηση» φιλοξενείται ως τις 14 Φεβρουαρίου στην αίθουσα Ελευθερία στη Δράμα. Με αφετηρία την ποιητική συλλογή Αθέατες Μεταβάσεις της Κέλλης Μαλαμάτου, οι συμμετέχοντες στην έκθεση φωτογράφησαν με αφορμή ένα ποίημα ή κάποιους στίχους και προσκαλούν τους θεατές σε ένα διπλό παράλληλο ταξίδι, ποιητικό και φωτογραφικό ταυτόχρονα. Την έκθεση διοργανώνει ο Σύλλογος Φίλων Γραμμάτων και Τεχνών Δράμας. Στα πλαίσια του προγράμματος του Συλλόγου Φιλογραμμάτων και Τεχνών Δράμας, για την τρέχουσα περίοδο, το εαρινό εξάμηνο, διοργανώνουμε μία έκθεση φωτογραφίας και ποίησης στον γνωστό εκθεσιακό χώρο Ελευθερία, από σήμερα Σάββατο 7 Φεβρουαρίου, που είναι και τα εγγένεια της έκθεσης, μέχρι και το επόμενο Σάββατο, μια πλήρη εβδομάδα, 14 Φεβρουαρίου. Ώρες λειτουργίας, γιατί οφείλω να πω πάντα τα πληροφοριακά αναγκαία στοιχεία, 6 με 9, όπως συνηθίζεται, το απόγευμα. Είναι λοιπόν οι φιλοξενούμενοι του Συλλόγου, στα πλαίσια της εν λόγω έκθεσης, μια ομάδα Θεσσαλονικαίων φωτογράφων, ερασιτεχνών και επαγγελματιών της τέχνης και του είδους, οι οποίοι το θέμα, το περιεχόμενο της έκθεσης, χωρίς να προδώσω, γιατί θέλω πάντα να υπάρχει το στοιχείο της εκπλήξεως για όσους επισκεφθούν την έκθεση, είναι με αφορμή και αφετηρία μια ποιητική συλλογή που έχει εκδώσει η Κέλλη Μαλαμάτου από τις εκδόσεις Γαβριλίδη το 2011 με τίτλο «Αθέατες Μεταβάσεις». Λοιπόν, οι συμμετέχοντες φωτογράφοι στην έκθεση με αφορμή και έμπνευση από διάφορους στίχους, μεμονωμένα σημεία ή ποίηματα της εν λόγω ποιητικής συλλογής της Κέλλης Μαλαμάτου, εμπνεύστηκαν το θέμα της φωτογραφίας ή των φωτογραφιών με τις οποίες συμμετέχουν στην εν λόγω έκθεση που έχουμε εδώ στον εκθεσιακό χώρο Ελευθερία. Είναι συνολικά 9 οι συμμετέχοντες, 9 οι φωτογράφοι, είναι η Κέλλη Μαλαμάτου βέβαια, η ποιήτριά μας. Συνολικά λοιπόν 10 καλλιτέχνες, ορμόμενοι από τη Θεσσαλονίκη. Εγώ πάντα υποστηρίζω, και όχι μόνο εγώ, το Διοικητικό Συμβούλιο, και εμπράκτος το εφαρμόζει ο Σύλλογος, ότι πρέπει να έχουμε πολιτιστικές ανταλλαγές. Τρόποτινά. Αυτό είναι μεταξύ δραμηνών θεατών επισκεπτών της έκθεσης, εμπροκειμένου, και θεσσαλονικαίων φωτογράφων. Να δούμε τη δουλειά λοιπόν και φωτογράφων της Θεσσαλονίκης, πέραν των δικών μας αξιόλογων δραμηνών φωτογράφων και καλλιτεχνών της φωτογραφίας. Αυτή είναι και η λογική του Συμβουλόγου και αυτό εφαρμόζουμε στην πράξη. Και πήρα τα ποίηματα της Ελένης Μαλαμάτου και διάβασα κάποια ποίηματα, τα εμπνεύστηκα και πιστεύω ότι αυτή την έμπνευση, την ιδέα που πήρα από το ποίημα και το έβαλα στο μυαλό μου, προσπάθησα με όλη μου τη δύναμη να το βάλω στο φωτογραφικό χαρτί. Τώρα, εγώ πιστεύω ότι είναι το ποίημα με τη φωτογραφία, όλα αυτά συνδέονται μεταξύ τους και γι' αυτό και το κάναμε και σαν πολιτιστική εκδήλωση. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την φιλοξενία, την Λέσχη Γραμμάτων και Τεχνών Δράμας. Είναι υπέροχος ο χώρος εδώ. Νομίζω ότι τα εκθέματα είναι ακόμα καλύτερα εδώ πέρα. Είναι μια πρωτοβουλία που πάρθηκε με την οδηγία του Νίκου του Μπέντα, του δασκάλου μας, στο Photo Art Θεσσαλονίκη. Μετά από κάποια σεμινάρια φωτογραφίας που κάναμε, ερασιτέχνες είμαστε οι υπόλοιποι και θελήσαμε να συνδυάσουμε το ποίημα με την εικόνα. Λένε ότι μια εικόνα είναι 1000 λέξεις. Εδώ κάναμε λίγο το αντίστροφο. Πήραμε κάποιες λέξεις με κάποιο νόημα βαθύτερο. Ο καθένας μπορεί να αποδώσει ό,τι θέλει μέσα και το βγάλαμε σε μια φωτογραφία. Ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου το Σύλλογο Φίλων Γραμμάτων και Τεχνών Δράμας για τη θερμή φιλοξενία στον όμορφο χώρο σας. Εγώ είμαι η Κέλλη Μαλαμάτου. Έχω γράψει το βιβλίο το ποιητικό πάνω στο οποίο βασίστηκαν οι φωτογραφίες και συμμετέχω και στην έκθεση. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι είναι ένα πείραμα που προέκυψε από την ιδέα του Νίκου του Πέντα, αλλά παρόλα αυτά ήταν και ένα δικό μου όνειρο, του δασκάλου μας δηλαδή, να συνδυάσω τους στίχους με τις εικόνες. Οπότε πειραματιστήκαμε πάνω σε αυτό. Ελπίζω να απολαύσετε και εσείς το αποτέλεσμα, όπως απολαύσαμε και εμείς τη διαδικασία. Έτσι, κάτι που ξεχάσαμε να αναφέρουμε είναι ότι 2 από τους καλλιτέχνες που συμμετέχουν έχουν δραμηνή καταγωγή.